Το διαδίκτυο επηρεάζει κυρίως τους εφήβους. Σύμφωνα με έρευνες, στους εφήβους οι επιπτώσεις είναι μεγάλες λόγω της ευπλαστότητας του εγκεφάλου κατά την περίοδο αυτή. Οι επιπτώσεις μπορεί να είναι κατάθλιψη, άγχος, bullying, ιδίως σε άτομα LGBTQ, χαμηλή αυτοεκτίμηση και κυρίως σε κορίτσια αρνητική αυτοεικόνα για το σώμα τους, που αυτό οδηγεί με τη σειρά του σε διατροφικές διαταραχές. Και φυσικά δυσκολίες στην κοινωνικοποίηση. Πιο συγκεκριμένα, σκεφτείτε ότι πλέον οι έφηβοι επικοινωνούν κοιτάζοντας μια οθόνη και όχι ένα άλλο άτομο. Έτσι δεν αναπτύσσεις την ικανότητα να καταλαβαίνεις τη μη λεκτική επικοινωνία, την έκφραση του προσώπου του άλλου και δεν μαθαίνεις να εκφράζεσαι σε πραγματικό χρόνο και να απαντάς άμεσα, να κάνεις διάλογο με έναν άλλον άνθρωπο. Όλα αυτά είναι επιπτώσεις της χρήσης της τεχνολογίας. Αν είσαι γονιός, γράψε μου αν έχεις δει αυτές τις επιπτώσεις και αν είσαι έφηβος, γράψε μου πώς έχει επηρεάσει η χρήση του κινητού και τι θα ήθελες να αλλάξεις. Γίνει η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου γιατί σου αξίζει.